Καλησπέρα, ονομάζομαι Τσάμι Μαρία και θα δείτε πως μπορείτε να πάτε στην σελίδα μου στο Moodle. Συνδεόμαστε στην ιστοσελίδα του σεμιναρίου και επιλέγουμε Σεμινάριο Moodle 2016-17. Αφού ανοίξει η σελίδα μας, στην αριστερή μεριά θα δούμε τρέχον μάθημα, Σεμινάριο Moodle, και ακριβώς από κάτω είναι τα μαθήματά μου. Επιλέγουμε τα μαθήματά μου και από τις τρεις επιλογές η σελίδα μου είναι νερό, πηγή ζωής και δημιουργίας. Με αριστερό κλικ μπαίνουμε στη σελίδα και μπορούμε να πλοηγηθούμε. Να βρούμε πληροφορίες για το δώρο της βροχής, μύθους, θρύλους, παραδόσεις, βίντεο. Καλή πλοήγηση.